ιατρεία στα οποία είχε καθημερινή δωρεάν πρόσβαση για εξέταση, συνταγογράφηση, εργαστηριακές εξετάσεις, πρόσβαση σε γιατρούς όλων των ειδικοτήτων κλίνικ. Είχε δωρεάν πρόσβαση σε παροχές σε είδος, όπως ορθοπαιδικά υλικά, χειρουργικά υλικά, αναπνευστικές συσκευές, υπηρεσίες για αναρωτικές άδειες, λουτροθεραπείας, φυσικοθεραπείες, κέντρα μάνας και παιδιού. Όλα αυτά θα προσέφεραν τα χρήματα που κάθε κράτα και κάθε μήνα του ταμείου σε όλη την εργασιακή ζωή σου. Στο καινούριο νομοσχέδιο τα κάνεις όλα. Χάνεις την πρόσβαση σε γιατρό ειδικευμένο. Θα σε βλέπει γιατρός γενικός. Θα μειωθούν τα πολυιατρία. Θα μείνουν μόνο τα κεντρικά. Περίπου 10 σε όλη την Αθήνα. Για τις εξετάσεις θα πληρώνεις στον ιδιωτικό τομέα. Τώρα πληρώνεις 15%. Σε λίγο θα αυξηθούν οι τιμές αυτές. Καταργούνται τα κέντρα μάνας και παιδιού. Οι γιατροί του ΕΟΠΗ απεργούμε 2 μήνες. Απεργούμε και θέλουμε τον κόσμο δίπλα μας. Απεργούμε για δωρεάν δημόσια καθολική υγεία.